Παναγιώτη, εδώ είμαι. Μην είσαι ατομιστής, δώσε κάμια πάσα. Τι είναι άσχετο, θέλει και Eurohoops. Τόσο έχει ένα πατέρα, τον έχω γνωρίσει εγώ στο σύλλογο γονέων. Έρχονται με τη γυναίκα του. Τσακωνόντουσαν συνέχεια. Τώρα πρέπει να χωρίσανε. Τη άφησε το σπίτι, αλλά του πήρε το μάξι. Φυσικά του το χαράκωσε ο τόπος. Καλλινίκου. Αχ, κύριος Μανούλη! Η Ολυμπία καλά. Πείτε τι δύναμη. Είναι εκεί το παιδάκι μου, ο Παναγιωτάκης. Ο Γιαννάκης. Τώρα έχουμε καλύτερα ονόματα. Παναγιώτης Γιαννάκης. Σας ακολουθάμε και εδώ, στην Εκάλη. Γιατί δεν έρχεστε στο Εγάλεο? Το Εγάλεο είναι η Εκάλη των Δυτικών. Σας αρέσει εδώ? Είστε πολύ ωραία εδώ και ανοιχτά. Να παρακολουθήσουμε λίγο. Τι να παρακολουθήσουμε, χάνουμε. Δεν κρατάμε σκορ. Δεν κρατάμε σκορ! Τι αηδίες είναι αυτές? Ρεφερί! Άμυνα! Πού είναι η μπάλα? Τι σύστημα έχετε? 4-4-2. Εγώ ξέρω. Ο άντρας μου είναι και αυτός προπονητής. Είναι ο Καλλινίκος. Ποδόσφαιρο, ξέρω. Το κατάλαβα από τα σχόλια. Μπάλα, η μία μπάλα και η άλλη. Τι διαφορά έχει? Φάουλ! Εδώ είμαστε. Να! Εδώ παίζουμε. Βήματα! Τι είναι αυτό τώρα? Του βάλε βολές? Ήρθε μια γριά από την πόλη και έφερε το χάσι-χάσι. Στηρίζουμε τα παιδιά εδώ. Τη αντίπαλη ομάδα χεστήκαμε. Και αυτά παιδιά είναι. Το βάλε! Δεν είναι και Παπαλουκάς. Το ξέρετε, στην εθνική ήταν αυτοί που είχαν πάρει το τέτοιο. Πολύ ενημερωμένοι σας. Εγώ ήμουν αγέννητη όταν νίκησε η εθνική Ελλάδος. Μήπως να παίξουμε rebound? Βγάλτε τον από τον πάγο. Να ξεκουραστεί λίγο. Γιατί όχι, να μην με ξεκουραστεί. Στις 2.30 για αγγλικά. Καθίστε να δείτε. Όχι, ευχαριστώ. Να το. Σέρνονται. Την προηγούμενη φορά μου είπανε να μην φορά τα κούνια στο παρκέ. Δεν φόρεσα φλάτ. Έλα Γιάννη, με κάνεις ο Καλλινίκος. Ναι, έχω έρθει στο μπάσκετ του μικρού. Είμαι εδώ με αυτόν που παίζεις, που έπαιζες προχθές και τον νίκησες. Αυτόν που έβαζε τα καλάθια. Όχι, δεν είστε εσείς. Ένας με μεγάλη μύτη. Κάτσε να σου δείξω ποιος με περίμενε. Εδώ είμαι. Ποιος είναι? Ποιος είναι ο Παπαλουκάς? Κάθιστηκα, δεν σου ξέρω. Αν κλείσει. Λοιπόν, εγώ λέω να πάει ο ένας από εδώ και ο άλλος από εκεί. Και εσείς τα παρατήσατε τώρα, δεν παίζετε? Άλλο σαν και με παράτησε το άθλημα. Πάντως ήσασταν από τους πιο κοντούς. Full core press! Απαγορεύεται τη ηλικία. Δεν μας ενδιαφέρει. Μέχρι ο Παναγιώτης Γιαννάκης Καλλινίκος να γίνει 18, εδώ θα ερχόμαστε. Δεν αλλάζουμε. Δεν μπορούμε να κάνουμε κανένα τέτα-τέτα. Αφού θα πάει του χρόνου εθνική σίγουρα. Μικρό είσαι ακόμα, αφήστε να απολαύσει τον μπάσκετ. Καλά, δεν ξέρω εγώ το γιο μου. Εγώ τον γέννησα. 12 ώρες είχα το κετό. Πώς είναι η μπάλα του μπάσκετ, έτσι ήταν το κεφάλι του. Μιας και τώρα γνωριστήκαμε έτσι καλύτερα και σας έχω το θάρρος. Εδώ που κλείνονται παρέες οι άντρες και έρχονται και παίζουνε. Κάθε μέρα. Κλείνεται δηλαδή και 12 ώρα το βράδυ, γιατί εμένα ο Καλλινίκος έτσι μου λέει, ότι έχει 12 ώρα μπάσκετ. Μέχρι 11.30 παίζουμε και μετά. Κλείνουν παρέες εδώ και έρχονται βαρεμένοι. Έλα Παναγιώτη Γιαννάκη, έχουμε αγγλικά σε λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Φασούλα μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε να περιμένω σε παιδικό πάρτι. Να σας πω, έχω μια ιδέα. Άμα του κάνω δηλαδή εδώ το πάρτι, μπορούμε να σας νοικιάσουμε, να έρχεστε να ρίχνετε σουτάκια. Αλλά θα τα χάνετε, δεν πειράζει. Μπορώ να έρθω να κάνω πάσεις άμα θες. Που είμαι καλός. Εντάξει. Μπορούμε να σου νοικιάσουμε έναν άλλον. Όχι, εγώ εσάς τώρα θέλω που σας αναγνώρισα. Τώρα με τους άλλους θα μπερδευτώ. Τώρα γιατί δεν μπορείτε να κάνετε ένα time out? Δεν είμαι προπονητής. Τι είστε? Τεχνικός διευθυντής. Και γιατί μιλάμε τόση ώρα? Ένα μου ντε. Πάντως.